Έχουμε ξεκινήσει την καταγραφή, όποτε θέλετε μπορούμε να ξεκινήσουμε και τη συζήτηση. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Είμαστε εδώ σήμερα για να κάνουμε μια ενημερωτική εκδήλωση για τον οδηγό του προγράμματος «Σχολική κοινότητα προστατεύει το κλίμα». Είμαστε από τους φορείς Community Energy River, Αντιγόνη, Κέντρο Πληροφόρησης και Τεκμηρίωσης για τον ρατσισμό, την οικολογία, την ειρήνη και την ιδέα, και από το Ίδρυμα Heinrich Bell, το παράρτημα Ελλάδος εδώ στη Θεσσαλονίκη. Οπότε εγώ θα δώσω έτσι πολύ σύντομα το λόγο στις ε, συναδέλφους που τρέχουμε το πρόγραμμα, γιατί για ένα πολύ μικρό χαιρετισμό. Είναι η Φέη Ιωαννίδου από την Community Energy River. Φέη, Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι που ήρθατε όλοι εδώ μαζί. Βλέπω τα μηνύματά σας. ευχαριστούμε. Είναι η Αθανασία Ιτέλειο από την Αντιγόνη. Καλησπέρα και από μένα. Εύχομαι να έχουμε μια επικοδομητική εκδήλωση. Ευχαριστούμε, Αθανασία. Είναι η Μάγια Μοσχανδρέου ή Ανδρέου μαζί μας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή και εγώ με πολύ χαρά περιμένω τη σημερινή εκδήλωση για να μοιραστούμε μαζί σας τον οδηγό. Μάγια, ευχαριστούμε και πάμε στην Αγάπη Τζαμπάζη από το Ίδρυμα Heinrich Bell, που με την υποστήριξή του έχει γίνει όλη αυτή η δουλειά. Αγάπη. Καλησπέρα σας και από μένα και από το Ίδρυμα Heinrich Bell. Να σας καλωσορίσω και εγώ στη σημερινή ενημέρωση και να ευχαριστήσω και όλες και τις εκπαιδεύτριες που θα μας την κάνουν και την κυρία Δημοπούλου που βρίσκεται μαζί μας. Θα πω δύο λόγια για το Ίδρυμα, για όποιον και όποια δεν το γνωρίζει. Είναι το πολιτικό ίδρυμα του Πράσινου Κόμματος στη Γερμανία που δραστηριοποιείται στην Ελλάδα από το 2012 με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Στο Ίδρυμα Heinrich Bell δίνουμε μεγάλη έμφαση στην εκπαίδευση των πολιτών και ιδίως των νέων ανθρώπων και σε θέματα δημοκρατίας, ανθρώπινων δικαιωμάτων και περιβάλλοντος. Για το σκοπό αυτό στηρίξαμε από την πρώτη στιγμή της λειτουργίας μας το σχεδιασμό και την υλοποίηση σχετικών εκπαιδευτικών προγραμμάτων σε σχολεία όλες της χώρας. Ένα τέτοιο πρόγραμμα είναι και η Σχολική Κοινότητα Προστατεύει το Κλίμα και έχει δημιουργηθεί ώστε να ενισχύσει το ήδη απαιτητικό και εξαιρετικά σημαντικό έργο της εκπαιδευτικής κοινότητας της χώρας. Θα μοιραστώ σε λίγο σύνδεσμο με όλο μας το εκπαιδευτικό υλικό στο chat, ώστε να το δείτε και αν μπορεί να σας φανεί χρήσιμο στη δουλειά σας. Και εύχομαι να έχουμε μια επικοδομητική ενημέρωση και εγώ. Να δώσω αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ και πάλι, να δώσω το λόγο στην υπόλοιπη ομάδα για να συνεχίσουμε. Ωραία. Αγάπη, ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε και το λόγο για ένα χαιρετισμό στην κυρία Δημοπούλου, που είναι ενεργή κοντά μας. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε όλους τους εκπαιδευτικούς που ανταποκρίθηκαν σε αυτό το κάλεσμα, παραμονές της δήλωσης των εργαστηρίων δεξιοτήτων στα σχολεία τους, για να μπορέσουμε να τους ενημερώσουμε για εκπαιδευτικό υλικό που υπάρχει στο αποθετήριο των εργαστηρίων δεξιοτήτων και έχει προκύψει από αυτό το πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα, το οποίο έχει μια μεγάλη ιστορία. Ξεκίνησε από τα ανοιχτά σχολεία για την προστασία του κλίματος του Αθήνα-Βερολίνο, μετακόμισε στα Thess Climate Schools και τώρα βρίσκεται στο αποθετήριο με ένα πολύ λειτουργικό σενάριο και ελπίζουμε μετά την παρουσίασή του να το βρείτε χρήσιμο. Αυτός είναι εξάλλου και ο λόγος της σημερινής συνάντησης, να σας φανεί χρήσιμο και να θελήσετε να είναι ένα από τα 4 εργαστήρια δεξιοτήτων που θα υποβάλλετε στον προγραμματισμό σας. Ευχαριστώ το Ίδρυμα για την πρόσκληση και με χαρά ξαναβρίσκομαι εδώ με όλους τους συντελεστές που έχουμε δουλέψει και στην πρώτη επιμόρφωση και σε πολλές άλλες επιμορφώσεις μαζί. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ και για την μικρή αναδρομή, γιατί σε αυτό το σημείο θα πούμε δύο λόγια για το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα μπορεί να έχει κλείσει ως πρόγραμμα, δηλαδή να μην τρέχει από τις εκπαιδεύτριες που βλέπετε και συνεργάτες στα σχολεία, όμως τα υλικά που βγαίνουν και ειδικά και όταν παραμένουν και πολύ επίκαιρα, είναι σημαντικό και να προωθούνται. Γι' αυτό το λόγο γίνεται και η ενημερωτική εκδήλωση, δηλαδή δεν είναι κάτι που θα σας πούμε ότι καλέστε μας να το κάνουμε. Είναι το πώς οι ίδιοι οι εκπαιδευτικοί που είναι κάθε μέρα με τα παιδιά μπορούν να εφαρμόσουν αυτό το πρόγραμμα, να το βρουν
ενδιαφέρον και να δούνε και με ποιο τρόπο μπορούν να το λειτουργήσουν και να δούνε και τις στοχεύσεις του προγράμματος. Άρα η σημερινή παρουσίαση ξανά του εκπαιδευτικού οδηγού, ο οποίος ήταν και εγκεκριμένος από τα χρόνια που το ΙΕΠ έδινε τις εγκρίσεις και εναρτημένες, όπως είπε η κυρία Δημοπούλου. Ξεκίνησε από το 2020 το πρόγραμμα «Τα σχολεία προστατεύουν το κλίμα», για να γίνει 2-3 χρόνια αργότερα το πρόγραμμα «Η σχολική κοινότητα προστατεύει το κλίμα», το οποίο είναι πολύ πιο ολιστικό, και βάσει σε αυτό δημιουργήθηκε με βάση αυτό το πρόγραμμα και την εμπειρία από τα σχολεία που προστατεύουν το κλίμα και την προηγούμενη, όπως ανέφερε η κυρία Δημοπούλου, με τα σχολεία. Έφτασε όλο αυτό να γίνει ένας πολύ, πολύ ωραίος ολιστικός οδηγός για το πώς μιλάμε για τις ομάδες και για το πώς οι ομάδες, έχοντας το ενδιαφέρον για το κλίμα, τι μπορούν να κάνουν μέσα στα σχολεία τους και να ενεργοποιήσει όλη τη σχολική κοινότητα. Οπότε αυτό λίγο για την ιστορία του συγκεκριμένου προγράμματος. Και πάμε να προχωρήσουμε. Θα δώσω τον λόγο στην Αθανασία, την Τέλειο, για να δούμε για τους σκοπούς του προγράμματος και τι ακριβώς διαπραγματεύεται. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Πάμε λοιπόν μαζί να δούμε λίγο τα εισαγωγικά σε αυτή την παρουσίαση, αλλά και στα του οδηγού. Σκοπός είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση της σχολικής κοινότητας για την κλιματική αλλαγή, με έμφαση στο ενεργειακό ζήτημα, αλλά και στην έννοια της ενεργειακής κοινότητας. Σκοπός δηλαδή του εκπαιδευτικού οδηγού, αλλά και του προγράμματος, είναι να καλλιεργηθεί στο σχολείο η πρόθεση για ανάληψη δράσης υπέρ μιας κοινωνίας βιώσιμης, κοινωνικά και περιβαλλοντικά, γενικότερα για την προώθηση της ενεργειακής δημοκρατίας. Ας δούμε τώρα πώς δομείται το πρόγραμμα αλλά και ο οδηγός σε 3 κυρίως άξονες. Αυτοί οι άξονες είναι η δημοκρατική εκπαίδευση, η περιβαλλοντική εκπαίδευση ή εκπαίδευση για την αειφορία, αλλά και οι ενεργειακές κοινότητες. Διαφορετικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι 3 άξονες του προγράμματος είναι η δημοκρατική εκπαίδευση, ο κλιματισμός και ο ενεργειακός γραμματισμός. Συνολικά όμως, στη ραχοκοκαλιά του το εκπαιδευτικό αυτό πρόγραμμα διαχέεται από την εφαρμογή και την αξιοποίηση των βασικών αρχών της δημοκρατικής εκπαίδευσης. Τώρα, η δημοκρατική εκπαίδευση μπορούμε να πούμε ότι επιδέχεται διαφορετικών ερμηνεών. Αυτό που για μας εννοείται ως δημοκρατική εκπαίδευση είναι να μπορούμε να μαθαίνουμε σε ένα περιβάλλον που κανένας και καμία δεν στερείται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οπότε είναι και η δημοκρατική εκπαίδευση αυτή που απαντά στις ανάγκες που τώρα θα δούμε στις κάρτες, τις οποίες θα τις δούμε μία-μία και προκύπτουν όλες μαζί αλλά και αλυσιδωτά. Η πρώτη ανάγκη, στην οποία προσπαθεί να απαντήσει ο οδηγός και το πρόγραμμα, είναι η ανάγκη για κινητοποίηση και ανάληψη πρωτοβουλίας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει όμως αν στο σχολείο δεν δομηθεί μία σχέση ανάμεσα σε όλα τα μέλη της ομάδας, μία σχέση που βασίζεται στην εμπιστοσύνη, που βασίζεται στην αλληλοκατανόηση, που βασίζεται στον αμοιβαίο σεβασμό, που βασίζεται στην αλληλοβοήθεια. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο μπορούμε να νιώσουμε ελεύθερες και ελεύθεροι, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πούμε τη γνώμη μας, να συναισθανθούμε το συνομιλητή μας, να προσπαθήσουμε μαζί και έτσι να αναλάβουμε και τη δράση που προτείνει το πρόγραμμα. Άλλο ένα σημείο στο οποίο στέκεται ο οδηγός είναι να μπορέσουμε να μάθουμε να διαφωνούμε ειρηνικά. Τι σημαίνει αυτό? Να διαφωνούμε με επιχειρήματα τα οποία βασίζονται σε γνώση, να μπορούμε να εκφράζουμε το συναίσθημά μας πάνω στη διαφωνία, να μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε και την ψυχική διάθεση του συνομιλητή, της συνομιλήτριάς μας και να μην αντιλαμβανόμαστε τυχόν επαναπροσδιορισμό της θέσης μας ως μια προσωπική ήττα. Να μπορούμε λοιπόν να χτίζουμε επικοδομητικά, χωρίς να αποφεύγουμε τις διαφωνίες, αλλά με το να τις διαχειριζόμαστε με ειρήνη. Αυτός είναι ο όρος που χρησιμοποιούμε στο πρόγραμμα, στον οδηγό και γενικά στην κουλτούρα που έχουμε διάθεση μαζί σας να χτίσουμε στα σχολεία. Προχωράμε στις επόμενες ανάγκες. Σοφία. Αφού λοιπόν έχουμε δομήσει ένα περιβάλλον ειρηνικής συνύπαρξης και επικοινωνίας, ερχόμαστε να συνειδητοποιήσουμε πόσο τα περιβαλλοντικά προβλήματα δεν είναι προβλήματα που αφορούν κάποιους κάποτε κάπου, αλλά είναι προβλήματα τα οποία
εμείς τα βιώνουμε στην ύπαρξή μας, αλλά και στη συνύπαρξή μας με τους συνανθρώπους μας καθημερινά. Ο οδηγός με τις δραστηριότητες του βοηθά έτσι ώστε να κάνουμε αυτή τη σύνδεση και να έρθει μετά να προτείνει τη λύση της ενεργειακής εξοικονόμησης. Πάμε να δούμε με ποιον τρόπο. Με το να προτείνει μια λύση. Αφού λοιπόν εμείς έχουμε γνωρίσει τα ζητήματα με τα οποία έχει να κάνει ο οδηγός, αφού έχουμε ευαισθητοποιηθεί, αφού τα έχουμε συνδέσει με την καθημερινότητά μας και τις καθημερινές μας ανάγκες, τώρα ο οδηγός προτείνει μια λύση. Ποια είναι αυτή η λύση? Είναι η συλλογική κινητοποίηση και η δράση προς μια κατεύθυνση, την ενεργοποίηση των ενεργειακών κοινοτήτων. Οπότε, μέσα από αυτό το πρόγραμμα, οι μαθητές μας και εμείς, ως εκπαιδεύτριες, ως εκπαιδευτικοί, αναπτύσσουμε δεξιότητες, οι οποίες φυσικά δεν έχουν να κάνουν μόνο με την ανάληψη δράσης για τις ενεργειακές κοινότητες στο περιβαλλοντικό ζήτημα, αλλά ευρύτερα κοινωνικά για όλη μας τη ζωή. Πάμε να προχωρήσουμε. Πώς τώρα προσπαθούμε να φτάσουμε στους στόχους που προαναφέραμε με τη μεθοδολογία της μη τυπικής εκπαίδευσης, με την περιβαλλοντική εκπαίδευση δομημένη σύμφωνα με τις αρχές της δημοκρατικής εκπαίδευσης. Αυτό γίνεται με επίκεντρο τον μαθητή και τη μαθήτρια, αυτό γίνεται με ένα quiz, ένα παιχνίδι, ένα γρίφο, κάτι παιγνιώδες που δίνουμε στην ομάδα σαν ερέθισμα. Αυτό γίνεται με εργασίες σε μικρές ομάδες και στη συνέχεια με συζήτηση σε κύκλο στην ολομέλεια της τάξης. Θα δείτε ότι ο οδηγός είναι δομημένος σε εργαστήρια, τα οποία διαδοχικά περιλαμβάνουν αυτά τα εργαλεία που μπορείτε να δείτε και εδώ στην κάρτα, ενδεικτικά παιχνίδια ρόλων, θεατρικό παιχνίδι, προσομοιώσεις, επίλυση προβλήματος, πειράματα, καταγραφές κλπ. Εννοείται ότι ο οδηγός δεν είναι ένα εργαλείο που απλά τον εφαρμόζουμε εργαστήριο το εργαστήριο. Φυσικά εσείς μπορείτε να προσαρμόσετε τα εργαλεία που προτείνει, φυσικά μπορείτε να επιλέξετε, να υπερτονίσετε κάποια, να δώσετε λιγότερη έμφαση σε κάποια άλλα, ανάλογα με τα ενδιαφέροντα και με τις ανάγκες της ομάδας σας. Έτσι. Και πάμε τώρα και παρακάτω, να προχωρήσουμε. Αν θέλαμε εμείς να αποδώσουμε το όραμα αυτού του εγχειρήματος, το σχήμα, ας πούμε, που θα προέκυπτε θα ήταν το εξής. Αυτό που προσπαθούμε για να δομήσουμε μια σχολική κοινότητα βιώσιμη, κοινωνικά και περιβαλλοντικά, το οποίο είναι ένα και το αυτό για μας, είναι αρχικά να φτιάξουμε έναν μικρό πυρήνα, ο οποίος να αποτελείται από εκπαιδευτικούς που μοιράζονται κοινές αξίες, κοινά ιδανικά και κοινό όραμα. Αυτοί οι εκπαιδευτικοί να εμπνεύσουν τους μαθητές, οι οποίοι θα έρθουν να πλαισιώσουν αυτή την προσπάθεια, να γίνουν ένα κέντρο λοιπόν οι εκπαιδευτικοί μαζί με τις μαθήτρες και τους μαθητές, οι γονείς να υποστηρίξουν σε έναν ευρύτερο κύκλο, έτσι ώστε να πολλαπλασιαστούν τα ωφέλη του βιώσιμου σχολείου και στη συνέχεια όλη αυτή η σχολική κοινότητα να αγκαλιαστεί και ως ενεργό μέρος της τοπικής κοινότητας, στον οποίο είμαστε εμείς, σαν κερδοσκοπικές οργανώσεις, είναι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, είναι πανεπιστήμια, είναι, και μαζί να διεκδικούμε δικαιώματα, μαζί να συνδιαμορφώνουμε, μαζί να συναποφασίζουμε ως πραγματικά ενεργοί πολίτες στην κοινωνία. Φτάσαμε εκεί? Όχι. Προσπαθούμε μαζί για να μπορέσουμε να το πετύχουμε. Αυτά από μένα προς το παρόν. Ευχαριστώ. Σοφία. Θανασία, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε λίγο τώρα να δούμε την περιγραφή του προγράμματος και τις θεματικές ενότητες. Οπότε είναι η δημιουργία ενδυνάμωσης ομάδας, είναι τα πρώτα εργαστήρια, είναι γνωριμίας, αλληλοκατανόησης, συμπερίληψης και καταγραφής κοινών αναγκών, πώς αντιλαμβάνεται η ομάδα. Άρα αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα δεν είναι και το πώς σίγουρα παίρνουμε απόφαση με συνένεση όλοι και όλες μαζί, που αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εκεί και στο πώς αποφασίζει η ομάδα έρχεται να δείξει πραγματικά το πώς όλοι συνδιαμορφώνουν και όλες συνδιαμορφώνουν, και όταν συνδιαμορφώνουμε μαζί, τότε έχουμε και περισσότερες πιθανότητες να ασχοληθούμε και περισσότερο με αυτό που αποφασίσαμε από τη στιγμή που μας συμπεριλαμβάνει. Οπότε τα πρώτα εργαστήρια έχουν να κάνουν με την
δομή της ομάδας, ανεξάρτητα αν μιλάμε για μία τάξη, για παράδειγμα, και όχι για μία περιβαλλοντική ομάδα, ένα κλαμπ ή έναν όμιλο μες στο σχολείο που μπορεί να κάνουμε δραστηριότητες, μιλάμε για την τάξη που έχουμε, το πώς μπορούμε να γνωριστούμε καλύτερα, να συνεννοηθούμε καλύτερα και δίνονται εργαλεία για το πώς τα παιδιά μαζί με τους εκπαιδευτικούς τους μπορούν να παίρνουν αποφάσεις με συνένεση, να πειραματιστούν δηλαδή πάνω σε αυτό και ενδεχομένως και γιατί όχι και μακάρι να το κρατήσουν και στις συνελεύσεις της τάξης όταν έχουν να αποφασίσουν για κάτι. Μετά πάμε να δούμε τον κοινό στόχο. Ποιος είναι ο κοινός στόχος, πώς αποφασίζουμε μαζί και η εσωτερική μου συνένεση. Οπότε οι δραστηριότητες έχουν να κάνουν με το ποιος μπορεί να είναι ο κοινός στόχος της ομάδας μας σε αυτό το πρόγραμμα, το περιβαλλοντικό που θέλουμε να τρέξουμε. Άρα ο στόχος κατευθύνεται και εκεί. Η εμπειρία έχει δείξει ότι δεν είναι ξεκάθαρο ποιο είναι ο κοινό στόχο μια ομάδα, ανεξάρτητα αν λέμε ότι είμαστε εδώ σήμερα μαζεμένες για κάτι, για το Α, το Β. Παρ' όλα αυτά, οι ανάγκες οι ατομικές μπορεί να καθορίζουν διαφορετικά τις αποφάσεις μας, τις σκέψεις μας και τις επιδιώξεις μας μέσα στην κάθε ομάδα. Και αυτό ας το φανταστούμε σε μια οποιαδήποτε ομάδα ανθρώπων που λειτουργεί μαζί, από το πώς είμαστε σε μία πολυκατοικία, έτσι, το πώς μπορεί τα παιδιά να παίζουν στις παρέες τους, στη γειτονιά τους. Εδώ πέρα βλέπουμε πιο δοκιμημένα την απόφαση με συνένεση και φυσικά ποια είναι και πού βρίσκεται η εσωτερική μου συνένεση. Τι είναι αυτό δηλαδή που πολλές φορές με δυσκολεύει να συνενέσω σε κάτι. Οπότε και αυτό έχει να κάνει από το άτομο και το πώς το άτομο, από το εγώ δηλαδή το πώς πάμε στο εμείς. Τώρα, για την ολιστική προσέγγιση του ζητήματος της κλιματικής κρίσης και για το είναι σημαντικό, εδώ θα δώσω το λόγο στη Φαίη. Ευχαριστώ, αγάπη. Έχοντας λοιπόν προσπαθήσει λίγο να δούμε τα θέματα της ομάδας, να καταλάβουμε πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε καλύτερα μεταξύ μας, περνάμε τώρα στα εργαστήρια που σχετίζονται κυρίως με την κλιματική αλλαγή και με την εξοικονόμηση ενέργειας. Και τα εργαστήρια αυτά είναι 4 στον οδηγό, καταλαμβάνουν έτσι ένα μεγάλο μέρος του οδηγού, γιατί προσπαθούμε μέσα από τον οδηγό αυτό να εστιάζουμε στην ολιστική προσέγγιση του ζητήματος της κλιματικής κρίσης. Και γιατί αυτό είναι σημαντικό για πολλούς λόγους. Βλέπουμε πολύ έμπρακτα πλέον στη καθημερινότητά μας τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής. Αναφέρει εδώ η διαφάνεια κάποια παραδείγματα για την μεγάλη συγκέντρωση διοξειδίου του άνθρακα που έχει καταγραφεί τα τελευταία χρόνια, προφανώς για την αύξηση θερμοκρασίας που όλοι και όλες γνωρίζουμε και πολλές άλλες συνέπειες, πλημμύρες, πυρκαγιές που υπάρχουν στον πλανήτη σε πολύ μεγάλο βαθμό. Οπότε το σημαντικό για μας μέσα από τα εργαστήρια αυτά είναι να προσπαθήσουμε να δούμε και γιατί συμβαίνουν όλα αυτά αλλά και ποιες είναι οι συνέπειες, αλλά και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Και αυτό το πετυχαίνουμε μέσα από τα εργαστήρια που προσπαθούμε να συνδέσουμε την καθημερινότητά μας με τα φαινόμενα αυτά. Να συνδέσουμε δηλαδή 3 διαφορετικούς άξονες. Το περιβάλλον, την οικονομία και την κοινωνία. Είναι 3 άξονες που θεωρούμε ότι συνδέονται πάρα πολύ για την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου θέματος και για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για τις θεματικές όπως η κλιματική κρίση, για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, για φαινόμενο όπως η υπερβολική μετανάστευση, η επιστημιστική ανασφάλεια, δηλαδή άνθρωποι που δεν έχουν τη δυνατότητα, για παράδειγμα, να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους, ενεργειακή φτώχεια και να φτάσουμε στην εξοικονόμηση ενέργειας και στις βιώσιμες πόλεις. Αυτοί είναι κάποιοι από τους άξονες με τους οποίους καταπιάνονται τα 4 αυτά εργαστήρια του οδηγού και το σημαντικό είναι ότι όλα αυτά γίνονται με έναν βιωματικό χαρακτήρα. Δηλαδή, οι μαθητές και οι μαθήτρες μπαίνουν μέσα από παιχνίδια ρόλων στον ρόλο των ανθρώπων που έχουν βιώσει τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής, βλέπουν τις ιστορίες τους, προσπαθούν να εμψυχώσουν οι ίδιοι αυτές τις ιστορίες και έτσι να έρθουν πιο κοντά στο τι σημαίνει όλο αυτό. Έχει πολύ ενδιαφέρον εδώ από την εμπειρία μας στην υλοποίηση των συγκεκριμένων εργαστηρίων, πράγματι το πόσο βοηθούν τους μαθητές να καταλάβουν καλύτερα το τι σημαίνει κλιματική αλλαγή και να καταλάβουν ότι είναι κάτι το οποίο συμβαίνει, είναι εδώ, είναι δίπλα μας και να μπορούν να μοιραστούν ιστορίες. Θυμάμαι δηλαδή μια μαθήτρια που
μέσα από αυτό το εργαστήριο είχε τη δυνατότητα να μιλήσει για μια μεγάλη πλημμύρα που είχε συμβεί στο χωριό της, την οποία δεν είχε ποτέ την ευκαιρία να μοιραστεί με τους μαθητές της. Και έτσι αυτό κάπως ενδυνάμωσε την όλη ομάδα και τους βοήθησε να καταλάβουν τι συμβαίνει ακριβώς. Ε, Φυσικά, ασχολούμαστε και με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης που σχετίζονται με την ενέργεια, τους συγκεκριμένους στόχους, τον στόχο 13 τη δράση για το κλίμα, τον στόχο 7 για τη φθηνή και καθαρή ενέργεια, τον στόχο 12 για την υπεύθυνη κατανάλωση και παραγωγή και το στόχο 10 για τις λιγότερες ανισότητες. Και περνάμε μετά στην σύνδεση όλων αυτών με την καθημερινή ζωή των μαθητών και των μαθητριών και φυσικά και των εκπαιδευτικών και των γονέων τους, γιατί αυτή η γνώση μετά μεταφέρεται, ευελπιστούμε, και στο σπίτι και στο εργαστήριο συγκεκριμένα της εξοικονόμησης ενέργειας. Είναι ένα εργαστήριο πολύ βιωματικό που στην πραγματικότητα ζητάμε από τους μαθητές και τις μαθήτριες να καταλάβουν με ένα διαφορετικό μάτι το σχολικό τους κτίριο, να αντιμετωπίσουν το σχολικό τους κτίριο σαν ένα ζωντανό οργανισμό που έχει ανάγκες, που χρειάζεται να αντιληφθούν αν έχει αρκετό φωτισμό, αν έχει επαρκή φωτισμό, αν χρειάζεται περισσότερος χρόνος για τον αερισμό των τάξεων, των σχολικών αιθουσών, γιατί χρειάζεται περισσότερος αερισμός, να καταλάβουν ποιες συσκευές εξοικονομούν ενέργεια, ποιες συσκευές καταναλώνουν περισσότερη ενέργεια από ό,τι χρειάζονται και τι μπορούν να κάνουν οι ομάδες στην καθημερινότητα του σχολείου. Ζητάμε δηλαδή από τους μαθητές να γίνουν ερευνήτριες και να προσπαθήσουν οι ίδιοι αρχικά με τα μάτια τους, με αυτό που παρατηρούν μέσα στο σχολείο και από την βιωματική τους εμπειρία να καταλάβουν τι χρειάζεται να αλλάξει στο σχολικό κτίριο, έτσι ώστε και να είναι πιο υγιεινό το περιβάλλον για αυτούς και λιγότερο ενεργοβόρο για το περιβάλλον. Για το συγκεκριμένο εργαστήριο χρησιμοποιούμε την εκπαιδευτική βαλίτσα εξοικονόμησης ενέργειας, όπου έχουμε εκπαιδευτικά, έτσι δηλαδή έχει υλοποιηθεί το πρόγραμμα μέχρι τώρα και θα σας μιλήσουμε και γι' αυτό στη συνέχεια, γιατί μπορείτε να έχετε και εσείς τη δυνατότητα να δείτε κάποια όργανα ή να βρείτε και εσείς οι ίδιοι τα δικά σας όργανα με πολύ απλούς τρόπους. Είναι όργανα με τα οποία μετράμε το φωτισμό, την κατανάλωση ενέργειας, τον αερισμό της τάξης, δηλαδή τη συγκέντρωση διοξειδίου του άνθρακα και την θερμοκρασία του χώρου και του τοίχου. Είναι όργανα πολύ απλά που μπορείτε να τα βρείτε, δηλαδή ένα απλό θερμόμετρο ή ένα όργανο που μπορεί να μετρήσει την υγρασία μέσα στην αίθουσα. Είναι πολύ απλό να βρεθεί και είναι πολύ χρήσιμο γιατί οι μαθητές καταλαβαίνουν πολύ έμπρακτα, με πολύ απλά μικρά πειράγματα, ανοίγοντας, κλείνοντας πόρτες και παράθυρα, τι μπορεί να αλλάξει και πόσο καλύτερη μπορεί να είναι μετά η ατμόσφαιρα στο σχολείο για τους ίδιους αρχικά. Οπότε έτσι είναι ένα αρκετά βιωματικό εργαστήριο που πέρα από το ότι εξηγεί και λίγο πιο φυσικά, ενώ με τις έννοιες της φυσικής κάποιες έννοιες, βοηθάει τους μαθητές να καταλάβουν έμπρακτα τι σημαίνει αυτό και φυσικά να το μεταφέρουν αυτό μετά και στο σπίτι, ευελπιστώντας ότι θα καταφέρουν όντως να εφαρμόσουν κάποιες λύσεις, να αλλάξουν κάποιες συνήθειες και να εξοικονομήσουν περισσότερη ενέργεια και στο σχολικό τους κτίριο, αλλά και στο σπίτι. Οπότε εδώ νομίζω κλείνει η ενότητα για την εξοικονόμηση ενέργειας και δίνω μια πολύ ωραία πάσα για το επόμενο θέμα, για τις ενεργειακές κοινότητες στην Σοφία και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Επειδή προσπαθήσαμε πάρα πολύ αυτός ο οδηγός να πατάει σε πράγματα δηλαδή που τα παιδιά πολύ ρεαλιστικά μπορούν να δουν και να δουν πρακτικές που μπορεί να υπάρχουν γύρω μας, να υπάρχουν δηλαδή και στην Ελλάδα, η αντιμετώπιση και της ενεργειακής κρίσης θα μπορούσε να έρθει και μέσα από το θεσμό των ενεργειακών κοινοτήτων, με βάση και την νομοθεσία που ήταν σχετικά πρόσφατη όταν έτρεχε το πρόγραμμα και επίσης να θυμίσουμε ότι όταν τις χρονιές που έτρεχε το πρόγραμμα «Η Σχολική Κοινότητα Προστατεύει το Κλίμα» ήταν ένα πολύ μεγάλο ζήτημα το θέμα της ενέργειας. Θα θυμόμαστε όλοι πριν 3 χρόνια το πώς αυξήθηκαν ξαφνικά οι λογαριασμοί στο ρεύμα, στο αέριο, σε ό,τι και να χρησιμοποιούσαμε, που ήταν κάτι αρκετά έντονο και τρομακτικό για εκείνη την περίοδο.
Οπότε η δική μας πρόταση και μέσα από τον οδηγό και μέσα από αυτές τις συλλογικές ενέργειες ήταν να ευαισθητοποιήσουμε τα παιδιά, να τους δείξουμε ότι υπάρχει ένας τρόπος του να γίνουμε, να συνεταιριστούμε όλοι και όλες μαζί, οι ενήλικες, δηλαδή όχι να κάνουν ενεργειακές κοινότητες μέσα στα σχολεία, με αποτέλεσμα να παράγουμε τη δική μας ενέργεια και όχι για να την πουλάμε, δηλαδή όχι σε μια επιχειρηματική επενδυτική δραστηριότητα, αλλά ότι ως πολίτες μπορούμε από κοινού να φτιάξουμε μια δική μας ενεργειακή κοινότητα και να εξομοιώνεται κάπως με το ρεύμα που καταναλώνουμε. Οπότε μέσα σε αυτό ήταν η εικόνα που μας δείχνανε στην πράξη από βίντεο που είχαν να κάνουν με ενεργειακές κοινότητες που υπάρχουν στην Ελλάδα ως καλές πρακτικές, να καταλάβουμε λίγο πώς λειτουργούν αυτές οι κοινότητες, ποια είναι αυτά τα ωφέλη της συλλογικής δράσης, ότι παράγουμε δηλαδή καθαρή ενέργεια, άρα βοηθάμε και στο περιβάλλον πέρα από την οικονομία για τους εαυτούς μας. Πώς μέσα από αυτό μπορεί να προστατευτεί το κλίμα. Πρακτικές, όπως πιο πρακτικές πληροφορίες, πόσο φωτοβολταϊκά χρειάζεται ένα σπίτι για να καλύψει τις ανάγκες του. Αυτό είτε κάποιοι, γιατί συναντήσαμε και παιδιά που είχαν βάλει οι οικογένειές τους φωτοβολταϊκά στην στέγη, για παράδειγμα. Και σύνδεση ενιών, σε αυτό πάλι πώς έχει να κάνει με την αειφορία, τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης, την υπεύθυνη παραγωγή και κατανάλωση ενέργειας, την ενεργειακή φτώχεια που αρχίσαμε και εμείς να τη βιώνουμε ακόμη πιο έντονα σε εκείνη την φάση και την ενεργειακή κρίση. Αυτό το πετυχαίναμε βάζοντας τα παιδιά να αξιοποιήσουν όλα σχεδόν αυτά τα πράγματα που είχαν μάθει για το πώς παίρνουμε αποφάσεις σε μια ενεργειακή κοινότητα με μελέτες περίπτωσης, ποια είναι αυτά τα ζητήματα. Άρα τα παιδιά μπαίνανε και σε πιο πρακτικά ζητήματα μιας ενεργειακής κοινότητας. Και αυτό που λέμε ότι είναι στόχος είναι και η προετοιμασία για την ιδιότητα του ενεργού πολίτη που συνδέεται για το ζήτημα της ενέργειας, ο εκδημοκρατισμός της ενέργειας να μπορεί να είναι πραγματικά για όλους και για όλες. Και αυτά τα ζητήματα που θέσαμε εμείς στην προσομοίωση ήταν το πώς εγκρίνουμε ένα νέο μέλος, ανάμεσα δηλαδή σε πολίτες, και ότι ξαφνικά έχουμε και την πληρωμή ενός έκτακτου εξόδου, άρα τι κάνουμε γι' αυτό και το πώς το διαχειριζόμαστε. Και την διαφωνία σε σχέση με απόφαση της πλειοψηφίας και έκφραση αυτής του σύνολου της συνέλευσης, άρα και το πώς ακούγεται και εκφράζεται και η πλειοψηφία, αλλά και η μειοψηφία, πώς μπορεί να υπάρξει και να μην είναι ένα πρόβλημα, αλλά να φέρει και καινούργιες ιδέες. Τώρα, η μεθοδολογία στην λήψη απόφαση με συνένεση και τα κύρια εργαλεία είναι μέσα στον οδηγό, διάλογος, συνεργασία, σεβασμός, το πώς συντονίζουμε τη συνένεση. Οπότε είναι δεξιότητες που παίρνουν και τα παιδιά. Και τώρα, φεύγοντας από το τελευταίο εργαστήριο, από τα 8 εργαστήρια του οδηγού, πάμε στον ίδιο τον εκπαιδευτικό οδηγό. Οπότε εδώ πέρα, Αθανασία. Ναι, ευχαριστώ Σοφία. Μία μικρή παρένθεση για το πώς θα μπορούσε να αξιοποιηθεί ο οδηγός και σε άλλες διαδικασίες μέσα στο σχολείο. Για παράδειγμα, τη συνένεση, εμείς στο ΕΠΑΛ Πάρου που ήμουν εκπαιδευτικός πριν 2 χρόνια, τη μάθαμε, την αγαπήσαμε και τη χρησιμοποιούσαμε με πολλές αφορμές. Ας πούμε για το ποιος θα ζητήσει κάτι από το γραφείο, κάτι σημαντικό, μια εκδρομή ή κάτι τέτοιο, έναν περίπατο, αποφασίζαμε με συνένεση για πολλά άλλα ζητήματα μέσα στο σχολείο. Ας πούμε, ποιος θα μας εκπροσωπήσει ή ποια, για τη λήψη απόφασης σε ένα ανώτερο, ας πούμε, επίπεδο, που θα ήταν η εκπροσώπηση στο Σύλλογο Διδασκόντων, Διδασκουσών. Αυτό έτσι, ένα βίωμα που ήθελα να μοιραστώ με την ομάδα εδώ. Λοιπόν, ο εκπαιδευτικός οδηγός τώρα, δεν ξέρω, μας έχει η Αγάπη στείλει στο chat το link. Εγώ τον έχω εδώ μπροστά μου, μπορείτε και εσείς να τον ξεφυλίζετε έτσι όσο παρουσιάζουμε. Αποτελείται από ένα πρώτο θεωρητικό μέρος αρκετά εκτενές, γιατί
Γιατί δεν εκπαιδευτήκαμε όλοι με δημοκρατικό μοντέλο εκπαίδευση, τουλάχιστον εγώ όχι. Οπότε αυτό το κομμάτι το θεωρητικό μας βοηθά ώστε να πατάμε καλά, να έχουμε κατακτήσει τη γνώση σε ένα πρώτο επίπεδο πριν συντονίσουμε τα εργαστήρια και να μπορούμε να εμπλουτίσουμε φυσικά και με δική μας αναζήτηση και έρευνα. Αποτελείται από 3 κεφαλαιάκια. Ξεκινάμε με τη δημοκρατική παιδεία. Τι είναι, σε ποια θεωρητική τεκμηρίωση βασίζεται, γιατί είναι σημαντική, ποιες ενότητες περιλαμβάνει κτλ. Μετά πηγαίνουμε στο κεφάλαιο κλιματική αλλαγή και ενέργεια, που δίνονται οι ερμηνείες κάποιας ορολογίας που θα μας είναι χρήσιμη για να συντονίσουμε τα εργαστήρια. Και μετά πάμε στο θεωρητικό κομμάτι που εξηγεί λίγο τα περί ενεργειακών κοινοτήτων. Αυτός είναι ο οδηγός. Μπορείτε να δώσετε έμφαση εκεί που εσείς κρίνετε πιο σημαντικό για εσάς και για την ομάδα σας. Και ακολουθούν τα εργαστήρια, τα οποία θα μας τα παρουσιάσει η Φέη. Στην ουσία είναι μετά από την εισαγωγή που μας είπε η Αθανασία, υπάρχουν πολύ αναλυτικά τα 8 εργαστήρια του οδηγού. Τα 2 πρώτα εργαστήρια είναι το από το εγώ στο εμείς και στο κοινό μας στόχο. Ακολουθεί το αποφασίζουμε εμείς, που είναι τα 2 εργαστήρια βασίζονται στη δημοκρατική εκπαίδευση και στη δημιουργία ομάδας. Ακολουθούν τα εργαστήρια και όμως συνδέονται και αν ήμουν εσύ, εξοικονόμηση ενέργειας και στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης για την ενέργεια, που είναι τα εργαστήρια που σχετίζονται με τα θέματα της κλιματικής αλλαγής και την εξοικονόμηση ενέργειας. Και τα 2 τελευταία εργαστήρια που μας παρουσίασε η Σοφία σχετικά με τις ενεργειακές κοινότητες, η ενέργεια στα χέρια των πολιτών και η προσομοίωση ενεργειακής κοινότητας. Κάθε εργαστήριο στον οδηγό αναφέρεται πολύ αναλυτικά. Υπάρχουν τα βήματα πολύ αναλυτικά για το τι χρειάζεται για να γίνει, δηλαδή το υλικό που χρειάζεστε, χαρτόνια, μαρκαδόρους, ό,τι χρειάζεται για να υλοποιηθεί αυτό το εργαστήριο. Υπάρχουν βήματα πολύ αναλυτικά με την αναρκτήρια δραστηριότητα για να μπει η ομάδα στο πνεύμα του συγκεκριμένου εργαστηρίου και πολύ αναλυτικά τα βήματα για τις βασικές δραστηριότητες του κάθε εργαστηρίου, τι χρειάζεται να γίνει και πάντα υπάρχει ένα τελευταίο κομμάτι σε κάθε εργαστήριο για την ανατροφοδότηση και το κλείσιμο του κάθε εργαστηρίου. Σε όλα τα εργαστήρια υπάρχει υποστηρικτικό υλικό, το οποίο μπορείτε να βρείτε στο τέλος του οδηγού, δηλαδή υπάρχει ένα παράρτημα και ένα υποστηρικτικό υλικό. Για παράδειγμα, στο εργαστήριο και όμως συνδέονται, το οποίο βασίζεται πάρα πολύ σε κάποιες εικόνες, οι οποίες μας δείχνουν αιτίες και συνέπειες κλιματικής αλλαγής. Όλες αυτές τις εικόνες υπάρχουν στο παράρτημα, μπορείτε να τις κόψετε, να τις πλαστικοποιήσετε, να τις φωτοτυπήσετε και να τις χρησιμοποιήσετε για το συγκεκριμένο εργαστήριο. Υπάρχουν διαφάνειες που υποστηρίζουν για παράδειγμα το εργαστήριο για τις ενεργειακές κοινότητες, οπότε όλες τις πληροφορίες που μπορεί να χρειαστείτε για να το μεταδώσετε στους μαθητές υπάρχουν στον οδηγό. Πολύ σημαντικό για το εργαστήριο της εξοικονόμησης ενέργειας επίσης. Υπάρχουν διαφάνειες στο τέλος του οδηγού που σας βοηθούν να κατευθύνετε τους μαθητές σε αυτή την εμπειρία της περιήγησης, αναλυτικά μιλώντας για την θερμοκρασία, το φωτισμό και τα πράγματα, τις συνθήκες τις οποίες θα μετρήσουν στην ενεργειακή περιήγηση που θα κάνουν στο σχολείο τους. Και υπάρχει και το φύλλο εργασίας για το συγκεκριμένο εργαστήριο, που κατευθύνει πάρα πολύ αναλυτικά τους μαθητές να καταγράψουν με τη βοήθεια των εκπαιδευτικών, ενδεχομένως και της διευθύντριας, διευθυντή κάποιον που να είναι κάποια χρόνια στο σχολείο ίσως, να καταγράψουν τι ακριβώς παρατηρούν στο κτίριο, δηλαδή πώς είναι το κτίριο, πότε έχει φτιαχτεί, πόσους ορόφους έχει, πώς είναι η τύχη, τι παρατηρούν σε σχέση με τα παράθυρα, τι παρατηρούν σε σχέση με τη θέρμανση του κτιρίου, πώς θερμαίνεται το κτίριο. Όλα αυτά είναι ένα φύλλο εργασίας 4 σελίδων, όπου πολύ αναλυτικά βοηθάει τους μαθητές να καταγράψουν τις συνθήκες του σχολείου και στο τέλος να καταγράψουν τη συμπεριφορά που έχουν οι ίδιοι μέσα στο σχολείο για την κάθε κατηγορία και να καταγράψουν κάποια προβλήματα που παρατηρούν στο σχολικό κτίριο και φυσικά να προτείνουν και κάποιες λύσεις, τι μπορούν να κάνουν οι ίδιοι για αυτά. Οπότε, ό,τι χρειαστείτε σχετικά με την υλοποίηση των εργαστηρίων, υπάρχουν όλα συμπεριλαμβάνονται στον συγκεκριμένο οδηγό. Ωραία.
Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς για την προσοχή σας. Θα δώσω πριν να περάσουμε σε ερωτήσεις που μπορείτε να γράφετε και στο chat ή απορίες για να τις λύσουμε. Να πούμε ότι μπορείτε να βρείτε και στα social media, στο Facebook, η Σχολική Κοινότητα Προστατεύει το Κλίμα, όπου μπορείτε να δείτε αναρτήσεις, αλλά και πραγματικά σας προσκαλούμε, αν τρέξετε τον οδηγό στα σχολεία σας, κάνετε κάποια εργαστήρια και έχετε κάποια ανατροφοδότηση, να μας τη στείλετε. Σίγουρα μπορούμε να σας στείλουμε τα social σε περίπτωση που θέλετε να αξιοποιήσετε τον οδηγό και να μας στείλετε κάποιες πληροφορίες που θέλετε να μοιραστείτε και να τα κοινοποιήσουμε. Αν θέλετε, ειδικά αν μπορεί να τρέχετε και κάποιο άλλο πρόγραμμα που θέλετε, είναι σημαντική η διάχυση, η μεγαλύτερη διάχυση των αποτελεσμάτων των προγραμμάτων που μπορεί να τρέχετε. Οπότε γι' αυτό είναι σημαντικό όσοι και όσες δεν συμπληρώσατε τη φόρμα συμμετοχής και μπήκατε απευθείας με το link, αν επιθυμείτε και θέλετε, μπορείτε να δηλώσετε τώρα στη φόρμα συμμετοχής, έτσι ώστε να έχουμε όλες τις διευθύνσεις για να σας στείλουμε αυτό το ενημερωτικό email που μπορείτε να μας αποστείλετε υλικό και εμείς θα μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες αναρτήσεις. Οπότε εδώ μπορώ να κάνω και διακοπή του διαμερασμού. Πριν περάσουμε σε ερωτήσεις, Μάγια, έτσι έχει πολύ ενδιαφέρον το που βρίσκεσαι σε αυτή τη φάση της ζωής σου. Μάγια είναι η πρόεδρος της Community Energy River και αυτό το διάστημα, ειδικά και για το θέμα της κλιματικής αλλαγής και το πώς αντιμετωπίζεται, έχει πολύ ενδιαφέρουσες εμπειρίες, οπότε νομίζω είναι ωραίο να μοιραστούν. Μάγια. Ναι, βρίσκομαι λοιπόν πολύ μακριά, στην άλλη άκρη του πλανήτη, στη Νέα Καλλιδονία. Είναι ένα μικρό νησί στον Ειρηνικό ωκεανό. Βρίσκομαι στη γειτονιά των νησιών για τα οποία μιλάμε στα προγράμματα και μιλούσα και εγώ και λέμε ότι βουλιάζουν. Και έχω συναντήσει ανθρώπους ηθαγενείς από αυτά τα νησιά και ήθελα να σας μεταφέρω το πόσο συγκλονιστικό είναι όταν πραγματικά το βλέπεις με τα μάτια σου, όταν δηλαδή υπάρχουν φωτογραφίες όπου δείχνουν πλέον χωριά, όπου βρίσκονται ήδη, τώρα που μιλάμε και όχι στο μέλλον, ήδη βουλιάζουν. Οι άνθρωποι εκεί ήδη ξέρουν πάρα πολύ καλά ποιες είναι οι επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, γνωρίζουν αυτό το τι σημαίνει καταστροφή του περιβάλλοντος, έχουν μια βαθιά σύνδεση με την ισορροπία της φύσης και ταυτόχρονα αυτό που ήθελα επίσης να σας πω είναι ότι έχουν απίστευτη ελπίδα παρόλο που βρίσκονται σε αυτή την τρομερά δύσκολη κατάσταση και προσπαθώ και εγώ να καταλάβω πού κρύβεται ο σπόρος αυτής της ελπίδας εδώ πέρα και την βρίσκω σε δύο σημεία. Το πρώτο είναι η ομαδικότητα. Οι άνθρωποι δηλαδή λειτουργούν βαθιά ομαδικά. Τους νοιάζει πραγματικά τι συμβαίνει στην κοινότητα, τι συμβαίνει στα παιδιά, στους ηλικιωμένους. Φανταστείτε ότι ακόμα και στο καρναβάλι εδώ συμμετέχουν οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες και οι ανάπηροι. Υπάρχει δηλαδή μια συμπερίληψη που με έχει εντυπωσιάσει. Και ένα ακόμα κομμάτι που τους κάνει πολύ δυνατούς είναι το ηθαγενικό στοιχείο της σύνδεσης με τη γη, όπου, να σας μεταφέρω κάποια λόγια, λένε, ας πούμε, ότι η γη είναι η μάνα. Η γη είναι το μητρικό στήθος από το οποίο κυλάει το γάλα της ζωής και αν οι άνθρωποι τσακώνονται για αυτό το μητρικό στήθος και το τραβολογάνε, τότε η μάνα γη λυπάται και πονάει, γιατί τα παιδιά της δεν έχουν μάθει να μοιράζονται αυτό που εκείνη απλόχερα τους προσφέρει για να ζήσουν. Αυτή είναι λοιπόν η αίσθηση σε αυτή την άκρη της γης και εύχομαι να αρχίσουμε και εδώ σιγά σιγά και εμείς να έχουμε έτσι αυτή την ενσυναίσθηση και αυτή την βαθιά αγάπη για
όλα αυτά για τον αέρα, τον ήλιο, τη θάλασσα και τα δέντρα, τα οποία μας δίνουν ζωή. Μάγια, ευχαριστούμε πολύ και για αυτό έτσι, το μοίρασμα. Και είναι ωραίο έτσι, να μπορούμε να βλέπουμε τι γίνεται σε άλλες σημεία και πιο βιωματικά, γιατί πολλές φορές ακούμε πράγματα που μπορεί να συμβαίνουν και μας φαίνονται τόσο μακριά και κάποιες φορές μπορεί όμως να είναι και τόσο κοντά ή να έρχονται. Ε, Ωραία. Εγώ θα μπορώ να κάνω έτσι ένα share screen και τον ίδιο τον οδηγό λίγο και να τον τρέξουμε για να τον δείτε λίγο πώς είναι. Ήδη μπορείτε να τον κατεβάσετε στα σχόλια. Επίσης να χαιρετήσουμε και τα σχολεία και εκπαιδευτικούς από σχολεία που ήταν στην τελευταία φάση του προγράμματος. Εκεί δηλαδή που είχε και αυτό πολύ ενδιαφέρον. Εστιάσαμε η Αντιγόνη σε έναν δήμο εδώ στη Θεσσαλονίκη που η οργάνωση εννοώ σε ένα δήμο στη Θεσσαλονίκη που ήταν πάρα πολύ κοντά, που έκανε πράγματα στο κομμάτι της ενεργειακής μετάβασης και αντίστοιχα η Community Energy River στην Αθήνα, που είχε πάρα πολύ έτσι, ενδιαφέρον να λέμε για πράγματα τα οποία και οι δήμοι τους, δηλαδή εκεί που ήταν τα παιδιά, είχαν βάλει μπροστά για να λειτουργήσουν. Ας πούμε, εγώ θυμάμαι για το Δήμο, ήμασταν στο Δήμο Νεάπολης Σκαιών, που έφτιαχνε μια διαδημοτική ενεργειακή κοινότητα, που τι πιο κοντινό σε αυτό που ήδη λέγαμε, έτσι ώστε να καλύπτονται όλα σχεδόν οι ενεργειακές ανάγκες του Δήμου μέσα από αυτήν την ενεργειακή κοινότητα. Οπότε καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι και τι εξοικονόμηση συμβαίνει και γίνεται και πώς, ας πούμε, αυτά τα χρήματα που νομίζω ήταν 17 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, αυτά είναι τα έξοδα που έχει ο συγκεκριμένος Δήμος και φαντάζομαι και άλλοι, να πηγαίνουν σε άλλα πράγματα, έτσι, να εξοικονομούμε τόσο και να έχει και ένα κοινωνικό πρόσημο σε ευάλωτες ομάδες. Και και η δική σας η εμπειρία κάτω που κάνετε πολύ ωραία πράγματα. Φέη, θέλεις να μας πεις για το... Μας... Μ' ακούτε? Όχι. Με χάσατε? Οκ. Ακούμε, Σοφία. Ωραία. Τώρα σε ακούμε, ναι. Οκ, ωραία. Οπότε, μας ακούτε, ωραία. Λοιπόν, αν υπάρχουν ερωτήσεις που θέλετε για τον οδηγό, μπορείτε να τις γράψετε στο chat, είναι αυτός ο τρόπος επικοινωνίας μας σήμερα. Και εγώ μπορώ να διατρέξω λίγο τον οδηγό, μισό λεπτάκι, γιατί μου το βγάζει, για να τον δούμε πώς είναι και το δικό του, δηλαδή το παράρτημα. Οκ, ωραία. Και να πάρετε λίγο χρόνο αν έχετε κάποιες ερωτήσεις που θέλετε να διατυπώσετε. Αν υπάρχουν, μπορεί να μην υπάρχουν, να σας καλύψαμε όλες τις απορίες, που και αυτό είναι πολύ οκ. Λοιπόν, ελπίζω να βλέπετε τον οδηγό. Αυτό είναι το εξώφυλλό του. Υπάρχει σε αυτή την ψηφιακή μορφή. Τα αντίτυπα που είχαμε βγάλει, νομίζω, από την αρχή του προγράμματος δεν ήταν πάρα πολλά. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα πώς είναι τα περιεχόμενα, όλα αυτά που αναφέρανε ήδη η Φέη και η Αθανασία για το θεωρητικό κομμάτι. Τώρα το πηγαίνω λίγο γρήγορα, να δείτε λίγο την δομή των εργαστηρίων. Πράγματα που είναι και τροφή για σκέψη που μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε μαζί με την ομάδα μας, σημαντικές πληροφορίες και τεκμηριωμένες. Και μετά μπαίνοντας στο πρόγραμμα είναι τα εργαστήρια, οπότε βλέπουμε ότι σε κάθε εργαστήριο υπάρχουν ποιοι είναι οι παιδαγωγικοί στόχοι, για ποιες ηλικίες. Επίσης, οι ηλικίες είναι από Τετάρτη, Πέμπτη, Έκτη Δημοτικού και μετά για γυμνάσιο, ΓΕΛ και ΕΠΑΛ. Έχουμε δουλέψει εμείς σίγουρα σε δημοτικά και γυμνάσια, αλλά μπορεί να αξιοποιηθεί ο οδηγός και σε ΓΕΛ και ΕΠΑΛ. Μέγεθος ομάδων, πόσο χρόνο, το εργαστήριο είναι 2 ώρα και είναι καλό να βρίσκουμε χρόνο για να είναι 2 ώρες συνεχόμενες. Ακριβώς τι υλικά θα χρειαστούμε, ποιες είναι οι βασικές έννοιες που υπάρχουν και θέλουμε να δούμε με τα παιδιά στην ομάδα και ποιες μεθοδολογικές επιλογές έχουμε. Άρα μπορείτε να είναι αρκετά αναλυτικό, μετά περνάμε στην περιγραφή του εργαστηρίου. Υπάρχουν πολύ ωραίες και βοηθητικές ερωτήσεις, γιατί προφανώς το να κάνουμε ένα εργαστήριο με τα παιδιά ή γενικότερα με μια ομάδα, σημασία έχει πάρα πολύ πώς διαχειριζόμαστε αυτό που βγαίνει από την ομάδα και πώς το τροφοδοτούμε για να έχει και ένα
ενδιαφέρον και να εκφραστεί η ομάδα. Και αυτό πολλές φορές μπορεί να γίνει με πολύ βασικές ερωτήσεις που θα δώσουν πραγματικά τροφή για σκέψη στα παιδιά. Οπότε αυτή είναι η δομή του κάθε εργαστηρίου, για να μην σας κουράζουμε παραπάνω, και αυτή η αναστοχαστική συζήτηση και η αξιολόγηση μετά από τις κεντρικές εκδηλώσεις, τι μπορούμε να κάνουμε με τα παιδιά, και φυσικά εδώ το εάν υπάρχει χρόνος, οι εντυπώσεις να αποτυπώνται και γραπτά, που αυτό θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Συνήθως ο σχολικός χρόνος είναι πάρα πολύ μικρός. Με την ίδια διαδικασία έτσι τρέχει και όλος ο οδηγός. Οπότε αυτή είναι ο τρόπος που έχει δομηθεί. Ωραία. Αυτά από μας. Βλέπουμε ότι δεν βλέπω κάποιες ερωτήσεις, οπότε σας προσκαλούμε να αξιοποιήσετε τον οδηγό. Για μας είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα που έχει κλείσει στο να μπορούμε εμείς να έχουμε τη δυνατότητα να πηγαίνουμε στα σχολεία. Παρ' όλα αυτά, είναι σημαντικό τα υλικά να διαχέονται, να υπενθυμίζονται, και για πραγματικά και όσο μπορούμε να τα αξιοποιούμε. Αγάπη. Ναι, να σας ευχαριστήσω και εγώ και για την παρουσία σας και για την ωραία παρουσίαση του προγράμματος και του υλικού. Θέλω να προσθέσω ένα στοιχείο το οποίο το ανέφερε η Σοφία και βασικά να ενημερώσω ότι οποιοδήποτε σχολείο ενδιαφέρεται να αποκτήσει τον οδηγό σε έντυπη μορφή μπορεί να μας στείλει ένα mail και θα του το αποστείλουμε εμείς, γιατί θα εκτυπώσουμε επιπλέον αντίτυπα του οδηγού, οπότε μπορεί να το βρει το email στη σελίδα μας και το δικό μου email πιο συγκεκριμένα και θα του το αποστείλουμε εμείς. Και σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα θα υπάρχουν και αρκετά αντίτυπα στην Αθήνα, οπότε θα ενημερώσουμε και πώς μπορούν τα σχολεία να τα πάρουν από εκεί. Θέλω να δώσω το λόγο στην κυρία Δημοπούλου να μας πει έτσι δύο λόγια για το πώς βλέπει και αυτή την προστιθέμενη αξία για αν κάποιο σχολείο υλοποιήσει το συγκεκριμένο εργαστήριο δεξιοτήτων, ποιο θα ήταν το όφελος και πώς το βλέπει και αυτή, γιατί έχει και μια τεράστια εμπειρία στην περιβαλλοντική εκπαίδευση. Κυρία Δημοπούλου, λόγω σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ, Αγάπη. Βλέπω ήδη ανθρώπους με τους οποίους έχουμε συνεργαστεί και οι οποίοι μας ευχαριστούν για αυτή την προσπάθεια. Είναι η κατάλληλη στιγμή, νομίζω, αυτή, και γι' αυτό και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν πολύ ενδιαφέρον τώρα που τα σχολεία κάνουν τις συνεδριάσεις τους και επιλέγουν εργαστήρια δεξιοτήτων, να επιλέξουν στην ενότητα Φροντίζω το Περιβάλλον για το Δημοτικό, για την Πέμπτη και την Έκτη, αλλά και για το Γυμνάσιο, αυτό το εργαστήριο που συνοδεύεται από αυτό τον εκπαιδευτικό οδηγό, που θα τους δώσει την ευκαιρία οργανωμένα για 2 μήνες να κάνουν δραστηριότητες που αφορούν την κλιματική αλλαγή και όχι μόνο, συνδέονται και με την εξοικονόμηση ενέργειας και με την ίδρυση των ενεργειακών κοινοτήτων και φυσικά εισάγονται με όλες τις αρχές της δημοκρατικής εκπαίδευσης. Επιλέγοντας ένα τέτοιο εργαστήριο, μπορείς να συντονιστείς μαζί με άλλους συναδέλφους σου, στε μικρότερες τάξεις, οι οποίοι θα επιλέξουν μια αντίστοιχη ενότητα από άλλα σενάρια που σχετίζονται με την κλιματική εκπαίδευση, και θα μπορέσεις έτσι να βοηθήσεις το σχολείο σου να εφαρμόσει μια συνολική πολιτική, ξεκινώντας από την ευαισθητοποίηση των παιδιών και προχωρώντας σε αυτό που πολύ ωραία μας είπε η ΦΕΗ, την αλλαγή των καθημερινών συνηθιών που οδηγεί στην μείωση του οικολογικού αποτυπώματος του σχολείου. Βλέπουμε και τα εργαστήρια δεξιοτήτων και τις δράσεις του ενεργού πολίτη σαν παράθυρα που μας δίνουν τη δυνατότητα να συνδέσουμε την καθημερινή ζωή των παιδιών με τα επίκαιρα και επιτακτικά παγκόσμια ζητήματα. Όταν έχουμε λοιπόν τόσο καλογραμμένα και στοχευμένα εκπαιδευτικά υλικά, δεν χανόμαστε μέσα στο αποθετήριο. Αυτή ήταν εξάλλου και ο στόχος αυτής της συνάντησης, να θυμίσει στους συναδέλφους μας εκπαιδευτικούς πως
Υπάρχει εκεί στο αποθετήριο ένα σενάριο σχεδιασμένο για αυτούς που μπορούν είτε να το υλοποιήσουν αυτούσιο. Αυτό, Αγάπη, το λέμε για όλα τα εργαστήρια δεξιοτήτων. Το αποθετήριο λειτουργεί εμπνευστικά για τους εκπαιδευτικούς. Οι εκπαιδευτικοί αντλούν από αυτά τα έτοιμα εκπαιδευτικά υλικά ιδέες. Κάποιες τάξεις μπορούν να τα εφαρμόσουν ως έχουν, γιατί είδα το μήνυμα μιας συναδέλφου νηπιαγωγού ότι θα προσπαθήσει να το αναπλαισιώσει για τον νηπιαγωγείο της. Και αυτό είναι ένα μόνιμο παράπονο των νηπιαγωγών, ότι δεν γράφουμε κατευθείαν για την προσχολική αγωγή. Αυτό, Μάγια, μάλλον πρέπει να το σκεφτούμε για τα επόμενα εκπαιδευτικά υλικά. Οι νηπιαγωγοί έχουν μια τεράστια προσαρμοστική ικανότητα και μέσα από τη δημιουργικότητα και τη φαντασία τους πάντα βρίσκουν ιδέες και μπορούν να αναπλαισιώσουν τα υλικά τους. Όμως στο αποθετήριο μπορούν να βρουν πράγματα, σενάρια, τα οποία μπορούν να συνδυάσουν και δραστηριότητες από το εκπαιδευτικό υλικό που μόλις δοκιμάσαμε. Και αν μου επιτρέψει, Αγάπη, θα ήθελα σε ένα δεύτερο χρόνο να βάλω στο chat να πω στους συναδέλφους που ίσως το γνωρίζουν, ότι στην ιστοσελίδα του Σχολεία για το Κλίμα, που είναι το δίκτυο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης της Α και της Γ Αθήνας που ασχολείται με αυτό, θα βρουν μια ποικιλία από παρουσιάσεις, παιχνίδια, εκπαιδευτικά υλικά και τον οδηγό αυτόν που παρουσιάσαμε σήμερα, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να υπάρχει συνέργεια ανάμεσα στις προσπάθειες και αυτές μπορούν να λειτουργήσουν όλες μαζί, δίνοντας μία όθηση. Πηγαίνετε λοιπόν στις συνεδριάσεις του Συλλόγου Διδασκόντων με μια ιδέα, συνεργαστείτε και με άλλους εκπαιδευτικούς που θα πάρουν αντίστοιχες ενότητες για το φροντίζω το περιβάλλον και φτιάξτε για τους μαθητές σας ένα μείγμα εργαστηρίων δεξιοτήτων που θα σας δώσει την ευκαιρία να τους ευαισθητοποιήσετε για την κλιματική αλλαγή, αλλά το βασικότερο, να αλλάξουν την καθημερινότητά τους, μειώνοντας το αποτύπωμα του σχολείου τους. Αυτά ήθελα να πω εγώ στους αγαπημένους συναδέλφους που μας αφιέρωσαν το απόγευμά τους και να τους πούμε πως και εμείς και εσείς, Αγάπη, και η Community Energy River και η Αντιγόνη είμαστε όλοι κοντά τους για οτιδήποτε χρειαστούν κατά τη διάρκεια της εφαρμογής αυτού του εκπαιδευτικού υλικού και θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε αν κάποιοι από αυτούς μετά από αυτή την επιμόρφωση το εφαρμόσουν και ίσως να μας έστελναν και μια-δυο φωτογραφίες από την τάξη τους και την εφαρμογή. Αυτό κάνει πολύτιμο αυτό το κύκλο όταν κλείνει, προτείνεις ένα μαθησιακό πόρο, κάνεις μια μικρή επιμόρφωση, κάποιοι το παίρνουν αυτό, το βάζουν στην σχολική πραγματικότητα και στέλνουν και σε εμάς μια ανατροφοδότηση για το πώς πήγε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε όλους και όλες που ήσασταν κοντά μας, που αφιερώσετε χρόνο για να δείτε αυτόν τον οδηγό. Σας ευχόμαστε έτσι μια πολύ ωραία δημιουργική χρονιά, να κάνετε όμορφα πράγματα στη σχολεία σας και εδώ είμαστε αν μπορούμε, όπως είπε και η κυρία Δημοπούλου, να βοηθήσουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο και την οποιαδήποτε δυνατότητα υπάρχει. Υπάρχει έντυπος οδηγός, Αγάπη, και εγώ θέλω έναν, γιατί είχαμε βγάλει στις αρχές, πραγματικά ήμασταν πριν κλαις τον οδηγό. Πολύ ωραίο νέο αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ.